Γεια σας παιδιά, είμαι εγώ και αυτή είναι η αυλή μου. Και είμαι έξω στην αυλή γιατί ψήνουμε και θα πάμε έξω. Και παρατηρώ εδώ πέρα τώρα τα γατάκια, ότι η γατούλα μας γέννησε γατάκια. Και δείτε τα. Πώς σας τα βάλω. Δείτε τα εδώ πέρα, είναι 5. Αυτό και αυτό είναι αγόρια και αυτά τα δύο είναι κορίτσι. Και νάτι. Το κουκάκι μας μεγάλωσε και έγινε ολόκληρη κοπέλα. Δείτε τα εδώ πέρα πως παίζουν. Είσαι από εδώ. Να βγάζει και γλώσσα. Αργούμπα. Δείτε τον. Και έχουμε και εδώ πέρα έναν, περιμένετε να σας τον φέρω. Θα σας το φέρω ένα. Και έφερα τον πρώτον. Αυτός παιδιά είναι ο αγαπημένος μου, είναι κορίτσι. Βασικά όχι, είναι αγόρι. Και είναι το αγαπημένο μου, δείτε το. Δείτε τον ματάκια που έχει. Πόσο όμορφο είναι. Δείτε, είναι και πορτοκαλί. Πάμε να το βάλουμε πιο γαλατάκι. Σας φέρνω αυτόν εδώ πέρα που ακούγεται σαν κανόνι. Δείτε τον, αυτό μοιάζει σαν σκυλάκι. Τώρα θα σας φέρω και τα υπόλοιπα. Αυτό έχουμε 2. Αυτό συνέχεια κλαίει παιδιά, δείτε το. Αυτό συνέχεια κλαίει. Και κρύβεται. Να το. Εδώ είναι η μάνα σου. Εδώ είναι. Τσακώνεται τώρα ποιος θα πιει το γάλα. Θα σας δείξω και το πιο αγαπημένο μου, που είναι αυτό εδώ πέρα που μοιάζει με την κουκκί μας. Και θα το ονομάσω Στούκι. Ο Στούκι μου. Δείτε τον. Είναι ασπρούλης και γλυκούλης. Είσαι γεμάτος γάλα. Στούκι. Και τι μου αντιμιλώνεις. Τσιβένια. Αυτό το αγαπάω πάρα πολύ. Έλα μέσα. Αυτό είναι το βίντεο μας. Μην ξεχάσετε να κάνετε εγγραφή και like για να βλέπετε και άλλα τέτοια.